Ναι, ναι. Εδώ δεν είναι Είχαμε δει τη τελευταία φορά στο υπολογείο των τοπικών δικτύων, με μειονεκτήματα, μειονεκτήματα. Θα κάνουμε μια γρήγορη ανακεφαλαίωση, εκτός αν έχετε κάτι να ρωτήσω. Πώς? Θα μας στείλει το αρχείο. Κάντε το... Θέλετε να κλείστε. Λοιπόν, το μάθημα που κάνουμε είναι δίκτυα ηλεκτρονικών υπολογιστών. Η ειδικότητα είναι πληροφορικής, μπαίνουν στη γάμα και στη δέλτα στο εσπερινό. Είναι μια ειδικότητα η οποία ανοίγει αρκετές πόρτες με την έννοια ότι η εξάπλωση των υπολογιστών αυτή τη στιγμή στην χώρα μας είναι ταχύτατη και με αυτή την έννοια μπορούν να εργαστούν σε διάφορα μαγαζιά ως τεχνικοί, πολιτές ή υποστηρικτές και εγκαταστάτες προγραμμάτων και συστημάτων. Η πληροφορική τα τελευταία 10 χρόνια έχει σχεδόν ενοποιηθεί με τον κλάδο των τηλεπικοινωνιών και με αυτή την έννοια τα δίκτυα είναι ένα αναπόσπαστο κομμάτι της επιστήμης της πληροφορικής, καθώς η μετάδοση της πληροφορίας πάει πακέτο μαζί με την αποθήκευση και την επεξεργασία της. Και τα παιδιά εδώ νομίζω ότι έχουν τις απαραίτητες υποδομές και δυνατότητες για να έχουν μια εικόνα του τι σημαίνει, εν πάση περιπτώσει, το εργασιακό περιβάλλον, παρά το γεγονός ότι οι υποδομές μας είναι αρκετά παλιές, αλλά μπορεί να είναι και πλεονέκτημα αυτό, καθώς τα συστήματα που θα πούμε εγκατεστημένα στην αγορά θα είναι πανομοιότυπα με αυτά, δηλαδή παλιά.